Γεια σας gamers, John Gamer εδώ πέρα, είμαι με το φίλο μου τον Dear Gamer LOL. Παίζουμε Speedcraft εδώ πέρα, φτιάχνουμε ένα σπιτάκι. Αλλά τώρα δεν ξέρουμε τι ακριβώς θα κάνουμε. Έχουμε φτιάξει ένα faction βέβαια. Είναι του Dear Gamer, αλλά ναι, όσοι δεν ξέρετε τι είναι το faction, είναι ομάδα. Και εδώ πέρα παίζουμε. Τώρα πάμε να κόψουμε καλύτερα λίγο ξύλο. Άμα βρούμε πουθενά ξύλο, γιατί εδώ έχει πολλά ερείπια από ό,τι βλέπω. Ναι. Πάμε εδώ πέρα. Θα αρχίσουμε μια νέα σειρά. Αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο. Και βγάζει και το gamer video. Αλλά δηλαδή θα το βγάζουμε ταυτόχρονα. Να κόψουμε λίγο ξύλο τώρα εδώ πέρα. Τα έχουν κόψει όλα εδώ πέρα. Ναι. Και με ποια λογική να βάλουμε δέντρα από πέτρα. Ναι. Μέχρι τώρα έχουμε ένα ξύλο. Πολύ ωραία. Τι να πω. Όπα. Από ό,τι βλέπετε δεν έχουμε πάρει πολλά πράγματα, γιατί τώρα αρχίσαμε. Λοιπόν, τώρα χάθηκα. Προς τα πού είναι η αμμού? Από εδώ ή από εκεί? Καλά. Και άλλο λίγο ξύλο. Και μετά θα φτιάξουμε ένα σπιτάκι. Τώρα το σπιτάκι πως θα είναι δεν ξέρω. Λογικά θα το κάνουμε με τον κλασικό τρόπο. Μπορεί να κάνει ο καθένας το δικό του, αλλά εγώ θα το κάνω με τον κλασικό τρόπο. Να φάμε λίγο. Οκ. Ωραία. Να βρούμε λίγο ξύλο εδώ πέρα. Αχα. Έχει διαφορετικό ξύλο. Μάλιστα. Ναι. Μπορεί να μην βγει ωραίο το σπίτι. Αλλά δεν πειράζει. Για αρχή θα το κάνω. Τι στο... Μισό λεπτό να γράψω κάτι. Ωραία. Και το gamer. Αφού αρχίσαμε από την αρχή, ας το πετάξω κι εγώ. Και είχα ένα crafting table. Όχι, δεν είχα. Οκ. Ας φτιάξουμε ένα sword. Ωραία. Τώρα να φτιάξουμε και κάνα περισσό. Και λογικά τώρα θα πάμε για mine. Ναι. Έφτιαξε και φούρνο, Τέο. Ωραία. Πάμε για mining. Καλύτερα. Ή να πάμε να πάρουμε φαΐ. Ωραία. Ναι, βλέπετε τα χαλάσματα εδώ πέρα. Σοφά. Λοιπόν, θα φτιάξουμε πανοπλία άμα βρούμε κι άλλες αγελάδες. Για ακρίβεια πρέπει να πάμε για mining. Αν μπορέσουμε να πάρουμε τον ποσό. Εδώ πέρα. Τι ακριβώς είναι αυτό εδώ πέρα δεν έχω καταλάβει. Ποιος το έχει φτιάξει και γιατί το έχει φτιάξει. Ωραία, συνεχίζουμε.
Ανεβαίνουμε εδώ πέρα. Σπηλιά. Ωραία. Κάποιος έχει πάει ήδη νομίζω. Ποιος νοιάζεται, μπορεί να μην τα έχει πάρει όλα. Έχει το coal εδώ. Ακούω και λάβα. Άμα το ακούτε κι εσείς βέβαια. Ναι. Να μην πάμε καλύτερα εκεί πέρα. Πιο κάτω εδώ δεν έχει τίποτα από ό,τι βλέπω. Φοβάμαι μην έχει καμιά παγίδα εδώ πέρα. Ναι. Να δούμε εδώ πέρα τίποτα. Ας πάρουμε λίγο πέτρα. Όχι, από πέτρα θα το κάνω το σπίτι. Ναι, από πέτρα θα το κάνω. Φαίνεται πιο ωραίο. Δεν βλέπουμε την καβουμάρα μου. Ωραία, καλύτερα. Cool. Πόσο πέτρα έχουμε, θέλουμε λίγο ακόμα. Λέω καλύτερα να μην το αρχίσουμε από τώρα το σπιτάκι. Πρώτα να κάνουμε τίποτα άλλο. Όπως να φτιάξουμε φούρνους και τέτοια πράγματα. Ναι. Ωραία. Ας πάμε σπίτι τώρα. Σπίτι στο χώρο. Όχι, ξέχασα να πετάξω αυτά. Ποιος είναι εδώ? Ο Τέο. Ναι. Γιατί φόρεσε την πανοπλία δεν έχω καταλάβει. Και εγώ την πέταξα. Δεν πειράζει, την πετάω. Έχουμε μια νέα αρχή. Ναι. Παπ. Ωραία, να πάμε να βρούμε καμιά γελάδα τώρα. Ή να φτιάξουμε καμιά ξύνα, αλλά πάμε πρώτα για γελάδες. Ναι. Να πάρουμε το leather, να φτιάξουμε πανοπλία. Ωραία. Άλογα. Ωραία. Τώρα δεν έχω κάνει σέλα τίποτα. Γι' αυτό σοφά. Ναι. Δεν μας έδωσε και κάτι. Πάμε εδώ πέρα να βρούμε τίποτα. Εδώ πέρα θα κάνουμε μια νέα αρχή. Προχωράμε. Και ένα σπασμένο village. Μάλιστα. Γιατί είναι όλο σπασμένο εδώ πέρα, ρε παιδιά? Πρώτη φορά μπαίνω σε αυτό το σερβερ, αλλά με ποια λογική είναι όλο σπασμένο? Έχουν και privates μάλιστα. Λάβα. Να είχα λίγο iron, θα την έπαιρνα, αλλά τι να κάνουμε, δεν έχω. Ωραία. Κατεβαίνουμε εδώ κάτω τώρα. Από εδώ. Έχει νερό. Τυρί. Ωραία. Μάλιστα. Είναι κάτι σαν ορυχείο. Ωραία. Λιστό. Να φτιάξουμε κανένα τόξο. Οκ. Έχουμε μαζέψει λίγο και για τον Deo Gamer. Ωραία, 5. Να πάρουμε τις ράγες. Iron. Ωραία. Για αρχή καλά είμαστε. Ακούω τα σκέλετον. Πού είναι?
Πού είσαι? Θα πεθάνεις. Και άλλος ιστός. Oh, creeper. Ωραία. Τον κυλάραμε. Οκ. Α, ακούω νερό λογικά εδώ κάτω θα έχει. Ouch. Θα έχει iron. Coal. Ας έσαι λίγο το axe για το iron. Το παίρνω μετά το coal. Εκεί. Οχ. Νομίζω, ναι. Φύγε. Δεν πας να χυστείς. Σπάσε, σπάσε. Ωραία. Μάλιστα, ιστός για μια ζωή. Από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα μια χαρά καλή αρχή. Το sword χάλασε. Οκ. Και η πυρσή, τέλος. Ναι. Ωραία. Φτιάχνουμε λίγα sticks. Οκ. Ένα axe. Και αυτό. Θα βάλουμε τα sword. Πίσω τώρα. Τι έχει εδώ πέρα? Ναι. Άμα έχει iron εδώ πέρα, είμαστε τυχεροί. Πιστεύω να έχει. Όχι, δεν έχει εκεί. Ας πάρουμε και τις ράγες. Οκ. Θα κάνουμε μια νέα αρχή. Πιστεύω θα το περάσουμε ωραία. Θα είναι πολύ ωραία. Και δεν σας είπα, είμαι ένας νέος YouTuber. Ωραία. Ναι, μας καλούν. Μας καλούν, στο Skype. Τι να κάνουμε, παιδιά? Μισό λεπτό. Ναι. Ωραία. Τι είναι αυτό? Νυχτερίδα. Μάλιστα. Νυχτερίδα. Πόρε στο εδώ. Όχ, αδιέξοδο. Έκανε κύκλο. Τι από εδώ, παιδιά? Από εδώ. Έχει τίποτα? Κι άλλο iron. Ας πάμε στο home τώρα. Ακούω ζόμπι και δεν μ' αρέσει. Οκ, δεν πιστεύω να κάνω κάτι άλλο σήμερα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Τα λέμε, γεια σας.